μέτρο λίγο πίσω. Τα θερμά μας συγχαρητήρια. Ένα καινούργιο ζευγάρι. Είναι η πρώτη της εμφάνιση μαζί σε ένα υπέροχο slow waltz. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Ευγενία και τον Μάριο. Συνεχίζουμε με την τρίτη χορευτική μας επίδειξη. Θα πάμε στο τμήμα 6 έως 8 χρονών του Σαββάτου και να μας παρουσιάσουν κάτι σε μοντέρνο. Για να τους απολαύσουμε και να τους ενθαρρύνουμε βέβαια πάντα με το θερμό μας χειροκρότημα. Για τα περισσότερα παιδιά είναι η πρώτη της εμφάνιση. Για να δούμε πώς θα τα πάνε. Δεν έχω καθαρή πίσω. Βγάλε κάνα δύο μαδικές.